Γεια σας φίλοι μου. Άλλο ένα unboxing νέο από κάποια πραγματάκια που ήρθαν από Ιαπωνία. Θα ξεκινήσουμε με μια θήκη μηχανισμού Daiwa Neopren SP Large Spinning Grill Pouch, η οποία είναι για μηχανισμούς από 4.500 και πάνω μέγεθος, για να τη δούμε από κοντά. Λοιπόν, εδώ είναι αυτή εδώ, αυθεντική θήκη της Daiwa για μηχανισμούς 4.500 και πάνω. Εγώ θα βάλω το Daiwa Caldia 6.000 SW και εδώ η θήκη τη μανιβέλα ή οτιδήποτε άλλο όμορφη θηκούλα από την Daiwa. Πάμε τώρα στο Varivas Avani Light Game Super Premium P ή 0,4 150 μέτρα. Λοιπόν, είναι το δεύτερο που παίρνω, δεν το έχω δουλέψει ακόμη δουλεύω του Shimano το Pitbull στους μηχανισμούς, το οποίο δουλεύει απροβλημάτιστα. Έχω και το προηγούμενο που έχω παρουσιάσει, έχω δύο δηλαδή P04 στα 150 μέτρα Light Game Varivas Avani, λοιπόν, το οποίο το βρήκα σε προσφορά και ασφαλώς το χτύπησα. Συνήθως η τιμή του είναι γύρω στην Ιαπωνία στα 16 ευρώ, το βρήκα στα 10 και γιατί όχι, λέω ας το χτυπήσω. Λοιπόν, γάλαζο χρωματάκι, όμορφο νήμα, έχω ακούσει τα καλύτερα, θα το δούμε εν καιρό. Λοιπόν, ήρθε επίσης και για παράμαλο Varivas Shock Leader 040, είναι σκληρά τα συγκεκριμένα παράμαλα στα Shock Leader της Varivas, αυτά προτιμώ 040, αυτό θα χρησιμοποιηθεί για heavy spinning. Λοιπόν, βλέπετε εδώ ή για οτιδήποτε άλλο χρειαστούμε. Λοιπόν, τώρα Double Combo Black Mino 120, χτύπησα και μια Black Mino. Λοιπόν, ο χρωματισμός θυμίζει κυνηγό. Double Combo, τα οποία είναι δύο σιλικόνες με μολυβοκεφαλή στα 18 γραμμάρια. Λοιπόν, για spinning Magbite Vasalo XG, νέα κυκλοφορία από τη Magbite, μετά τα Vasalo HD πήγε στο XG, τα οποία είναι Inchiku ασφαλώς. Βλέπω εδώ πέρα κινητικότητα να ανοίγεται, καταλαβαίνω το γιατί. Είναι Inchiku λέγαμε, κανένα πρόβλημα. Θα το μακελέψουμε. Το οποίο προσαρμόζεται σιλικόνη, αυτό είναι για spinning, είναι στα 20 γραμμάρια, έχει αλλάξει το σχήμα, βρήκα και σε περισσότερα γραμμάρια, πήρα ένα για spinning να τα δοκιμάσω. Τι έχουμε εδώ κολλημένο είναι. Να το. Λοιπόν, έχει αλλάξει εδώ πέρα λίγο τη φόρμα, έχει δώσει αυτή τη γραμμή εδώ, η οποία δεν υπήρχε στα προηγούμενα, και εδώ το offset hook για τη σιλικόνη, το οποίο offset hook είναι 1-0. Λοιπόν, μου έχουν δώσει ψάρια στα 40 γραμμάρια που έχω, τα περισσότερα από αυτά, έτσι, για light shore. Αυτό το πήρα στα 20, να το δούμε. Λοιπόν, νέα κυκλοφορία λοιπόν, και το κουταλάκι εδώ πέρα το χρυσό που συνοδεύει το Inchiku αυτό από την Magbite πάντα. Τώρα ήρθαν και κάτι αγκιστράκια decoy και KG hook νούμερο 6, τα βλέπετε εδώ offset για μικρότερες σιλικόνες, κανένα πρόβλημα, ας υπάρχουν και αυτά.
Πάμε τώρα στην Palms. Slow blood cast long, slow πλάνος long της Palms, για short slow ασφαλώς, και είναι αυτός εδώ. Τον είχα, του ξαναπήρα, ήταν σε προσφορά, γιατί όχι. Λοιπόν, στα 40 γραμμάρια παντά. Λοιπόν, είναι από τα χρώματα τα οποία δουλεύουν πάρα πολύ στο short slow, για αυτό το λόγο. Για αυτό το λόγο πήρα επίσης και το slow blood cast slim, το οποίο και αυτό σε ζεύρα χρωματισμό και αυτό σε προσφορά. Το βλέπετε για short slow. Τώρα νέος χρωματισμός, slow blood cast long, αυτός είναι νέος, δεν τον είχα, δεν τον είχα βρει. Πρέπει να μου λείπει ακόμη ένας ή κανένας από τους slow blood cast long, τους καινούριους, χρυσό πράσινο, όμορφος χρωματισμός για short slow, και αυτός στους 40 γραμμάρια. Αυτά τα παίρνω κατά 99% στα 40 γραμμάρια. Έχω και μερικά 30. Και Jigpara slow 30 γραμμάρια, πάλι για short slow, πρόταση της Majorcraft, τα οποία έχω από την Ιαπωνία φυσικά. Η τιμή τους είναι γύρω στα 3 ευρώ, κάπου εκεί. Λοιπόν, ασημή χρυσό κόκκινο ζεύρα, το συγκεκριμένο εδώ, και εδώ πέρα το χρυσό ζεύρα, πάλι χρυσό κίτρινο ζεύρα, έτσι, για short slow, πάντα από την Majorcraft. Αυτά για σήμερα, φίλοι μου, θα τα πούμε σύντομα με άλλο βίντεο. Να είστε καλά, γεια σας.